Λοιπόν, κλινικός διαιτολόγος και διατροφολόγος, πολύ γνωστός, πιο πολύ δεν γίνεται, ο Δημήτρης Γρηγοράκης και φίλος μας πάρα πολλά χρόνια. Και σήμερα λοιπόν ως φίλος είπε να έρθει να κάνουμε μια κουβέντα που αφορά πάρα πολύ εμάς, κυρίως τις γυναίκες και τους άντρες, αλλά απλά εμείς λίγο παραπάνω. Θα μου πεις, είναι καλό να το θυμόμαστε και λίγο τελευταία στιγμή, δηλαδή όταν πια ο Μάιος ήδη έχει προχωρήσει? Όχι, αλλά και ποτέ δεν είναι αργά. Μην λέμε, α, θα το κάνω του χρόνου γιατί μπήκε ο Μάιος. Όχι. Όλα μπορούν να γίνουν, αρκεί να το πιστεύετε, να το θέλετε και να το προσπαθήσετε. Μπορεί κάποιες φορές να μας παίρνει λίγο χρόνο παραπάνω. Κάποιες άλλες, ίσως οι γυναίκες να είναι πιο τυχερές, ο μεταβολισμός τους δεν ξέρω και να τους κυλάει λίγο πιο εύκολα ο χρόνος στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Σήμερα ο Δημήτρης θα μας γνωρίσει ένα συγκεκριμένο τρόπο όμως για το πώς μπορούμε να βοηθηθούμε περισσότερο για να επαναφέρουμε το κορμί μας εκεί που θα θέλαμε για να βγούμε στις ωραίες μας παραλίες. Ένας τρόπος ο οποίος συζητιέται πολύ έντονα το τελευταίο χρονικό διάστημα και ο οποίος νομίζω ότι βολεύει πολύ τα άτομα τα οποία έχουν μια ειδική λαιμαργία, δεν μπορούν να μπουν σε ένα ειδικό πρόγραμμα δίαιτας, έχουν μια, θα έλεγα, ένα overdose, μια υπερέκθεση στις δίαιτες ακριβώς. Προτείνεται μια μέθοδος η οποία στην ουσία τι σου λέει? Σου λέει να τρως κανονικά μέσα στις 5 μέρες της εβδομάδος και τις 2 μέρες να κάνεις δίαιτα, να προσέξεις τη διατροφή σου. Οι 2 μέρες αυτές βεβαίως μπορεί να μην είναι συνεχόμενες και οι οποίες συνδυάζεται το μοντέλο αυτό με συστατικά τα οποία μπορούν να βοηθήσουν την προσπάθεια ενός ατόμου να χορτάσει περισσότερο και να περιορίσει την επιθυμία για φαγητό. Πώς γίνεται αυτό? Θα σου πω, ο τρόπος είναι απλός. Από παλιά μιλάμε για τις φυτικές ίνες. Οι φυτικές ίνες είναι συστατικά τα οποία πρέπει να παίρνουμε καθημερινά μέσα από τη διατροφή μας. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας λέει ότι τουλάχιστον 24-25 γραμμάρια φυτικών ίνων πρέπει να παίρνουμε μέσα στη μέρα. Και υπάρχει μια ειδική φυτική ίνα, η λεγόμενη γλυκομανάνη, η οποία έχει την ικανότητα. Αγγλικά, ελληνικά λέγεται έτσι. Γλυκομανάνη. Είναι από το μανάνι ένα φυτό το οποίο βγαίνει. Και το γλύκα τι είναι? Είναι προφανώς ένας πολυζαχαρίτης ο οποίος έχει την ικανότητα να διωγγώνεται στο μάχη. Έχει την ικανότητα μάλλον να απορροφάει νερό 100 με 200 φορές στον όγκο του, να διωγγώνεται στο στομάχι και όλο αυτό να δημιουργεί, μαζί με το νερό βέβαια, να απορροφάει νερό και να δημιουργεί την αίσθηση του κορεσμού. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ένα άτομο το οποίο έχει μια μεγάλη επιθυμία να καταναλώσει φαγητό, μπορεί να τρώει λιγότερο, αφού δεν μπορεί να χορτάσει πιο εύκολα. Αλλά πού θα τη βρω τη γλυκομανάνη να τη φάω για με το νερό να μου διωγγωθεί και να μου κόψει λίγο την όρεξη? Υπάρχουν συμπληρώματα γλυκομανάνης τα οποία συνδυάζονται με την μέθοδο 5-2. Υπάρχουν συμπληρώματα διατροφής που έχουν μέσα γλυκομανάνη ή είναι όλο συμπληρώμα διατροφής με γλυκομανάνη? Υπάρχουν συμπληρώματα που έχουν γλυκομανάνη ή πού θα το μάθω εγώ αυτό? Τι θα τους πω? Θα πάω στο φαρμακείο και θα πω πείτε μου ποιο συμπλήρωμα έχει μέσα γλυκομανάνη? Μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Γιατί κοίταξε, από παλιά οι επαγγελματίες υγείας. Έχει σημασία να ξέρουμε πού. Δηλαδή θα ψάχνω τα κουτάκια εγώ, υπάρχουν και πάρα πολλά όπως ξέρουμε συμπληρώματα. Απευθυνθούμε στο φαρμακοποιό μας. Ναι, αλλά πόση ποσότητα γλυκομανάνη πρέπει να έχει για να μου κάνει τη δουλειά? 3 γραμμάρια ημερήσιως φαίνεται ότι σύμφωνα με μελέτες ότι μπορούν να δώσουν το αποτέλεσμα το οποίο θέλουμε. Δηλαδή, στην ουσία, τι κάνει η γλυκομανάνη? Μας βοηθάει να χορταίνουμε περισσότερο. Δεν μας αδυνατίζει. Μας βοηθάει να χορταίνουμε περισσότερο, να μειώνουμε τα γεύματα μέσα στη μέρα, τα τσιμπολογήματα, τα παχυντικά και οπωσδήποτε να υπάρχει μεγαλύτερος κορεσμός και μικρότερη επιθυμία για φαγητό. Αυτό είναι το άμεσο αποτέλεσμα. Υπάρχει όμως και έμεσο αποτέλεσμα. Ως φυτική ίνα βοηθάει στον έλεγχο, απορροφάει και τη διαιτητική χολυστερόλη, που είναι υπεύθυνη για την αύξηση της χολυστερόλης στο αίμα, επομένως μειώνει τη χολυστερόλη από στα άτομα τα οποία καταναλώνεται, μειώνει το νάτριο, επομένως και την αρτηριακή πίεση, μειώνει και το ζάχαρο, τη γλυκόζη, μάλλον απορροφάει στο γαστερικό σωλήνα γλυκόζη, μειώνει λοιπόν το ζάχαρο για τα άτομα τα οποία έχουν σαχαροδιαβήτη ή θέλουν ένα χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη στη διαιτά τους, στη διατροφή τους. Μάλιστα. Λοιπόν, για πες μας αυτό πώς μπορούμε να το συνδυάσουμε? Όπως είπαμε, συζητιέται πολύ έντονα η λογική της δίαιτας ή της διατροφής, αν θέλετε, αν θέλεις μάλλον, και αν θέλουν οι τηλεθεατές, για να μην τους ξεχνάμε, με τη λογική της διατροφής με τη μέθοδο 5-2. Δηλαδή, 5 μέρες τρώμε ελεύθερα, αλλά προσεκτικά και 2 φορές κάνουμε μια ειδική δίαιτα. Στις 5 μέρες, λαμβάνοντας το συστατικό αυτό, μπορούμε να μην τρώμε τόσο πολύ, επομένως να μην τρώμε τις παχυντικές τροφές οι οποίες αυξάνουν το βάρος, ελεγχόμενη πρόσληψη ενέργειας. Και βεβαίως στις 2 να χάνουμε το βάρος και να δυνατίζουμε και αυτό σταδιακά να τα διατηρούμε. Στις 2 την παίρνουμε τη γλυκομανάνη? Στις 2 την παίρνουμε και στις 5.
Και στις 5. Και στις 2 και στις 5. Απλά στις 5 μέρες τρώμε ό,τι θέλουμε, αλλά πιο περιορισμένη ποσότητα, γιατί τόσο ή άλλως θα νιώθουμε χορτασμένοι. Και τις 2 κάνουμε πιο προσεκτική, πιο μαζεμένη διατροφή. Με σκοπό να δημιουργήσουμε το αρνητικό θερμιδικό ισοζύγιο και να βοηθήσουμε την προσπάθειά μας να χάσουμε βάρος. Αυτή είναι η λογική. Είναι πάρα πολύ απλή, θα έλεγα είναι ασφαλής, είναι πολύ ασφαλής, διότι η γλυκομανάνη είναι ένα 100% φυτικό συστατικό, όπως είπαμε φυτική ίνα, με ικανότητα δέσμευσης νερού και μεγένθησης του όγκου στο στομάχι, χορταίνουμε περισσότερο και έτσι μπορούμε να τρώμε ελεγχόμενα και να χάνουμε βάρος. Ακούγονται ωραία όλα αυτά και ιδανικά πραγματικά, και απορώ πως δεν έχω ξανακούσει για αυτή την φυτική ίνα που λέγεται γλυκομανάνη. Μου κάνει εντύπωση, είναι κάτι που έχει βγει τώρα, ας πούμε, σαν έρευνα στην αγορά. Είναι κάτι το οποίο συζητιέται εδώ και χρόνια με τη λογική ότι όλοι ψάχνουν να βρουν συμπληρώματα και γενικότερα ουσίες οι οποίες να είναι κοντά στις φυτικές ίνες, αυτές δηλαδή που πρέπει να παίρνουμε μέσα από τη διατροφή μας. Επειδή όμως είναι δύσκολο να καταναλώσουμε την απαιτούμενη ποσότητα λαχανικών, φρούτων και λαχανικών που θα μας δώσουν τις φυτικές ίνες, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να απευθυνθούμε ενδεχομένως σε κάποια συμπληρώματα που θα μας βοηθήσουν προς την κατεύθυνση αυτή. Υπάρχουν άλλα ωφέλη όταν παίρνεις την γλυκομανάνη, δηλαδή εκτός από αυτό προσφέρει κάτι άλλο στον οργανισμό μας? Βέβαια, φαίνεται από έρευνες πρώτον ότι μπορείς να μειώσεις την χολυστερόλη, την ολική χολυστερόλη στο πλάσμα, μπορείς να μειώσεις την κακή χολυστερόλη, την LDL δηλαδή τη λεγόμενη, μπορεί να μειώσεις τα τριγλικερίδια, μπορεί να μειώσεις την αρτηριακή πίεση. Όλα αυτά που σου αναφέρω είναι μέσα από μελέτες που έχουν γίνει με συμπληρώματα γλυκομανάνης και οπωσδήποτε φαίνεται ότι και τα άτομα με ζάχαρο μπορούν να ωφεληθούν μειώνοντας τον γλυκαιμικό δείκτη της διατροφής. Πριν, μάλλον μου θα ρίξω διαφημίσεις, θέλω να μου προτείνεις κανένα δυο σκευάσματα, συμπληρώματα διατροφής που εσύ το ξέρεις, το έχεις πάρει, το έχεις δοκιμάσει, όχι στον αέρα βέβαια γιατί θα φανεί σαν διαφημιστικό και δεν θέλω. Εγώ θέλω να ακούσω να μου πεις ένα-δύο, κάποια που το έχεις δοκιμάσει, που το έχουν δοκιμάσει δικές σου πελάτησες ή πελάτες. Βεβαίως, θα σου το πω πολύ ευχαρίστως.